Yeah.
τις καρδιές μου που με την παρουσία σας θυμίδε το Μανώλη πρώτα και μετά εμάς. Με την παρουσία σας δείχνω στο Μανώλη ότι υπάρχει μια ζωντανή Ελλάδα εδώ στην Αυστραλία, για να είναι το δεύτερο του ταξίδι εδώ και πρέπει να είμαστε όλοι μαζί περήφανοι γι' αυτό. Αγαπούμε τον τόπο μας, ανεξαρτήτως από πού βρίσκεται ο καθένας, είτε σε όποιο διαμέρισμα της Ελλάδας, πρέπει να είμαστε περήφανοι για τον τόπο μας και ειδικά σε αυτές τις στιγμές που περνάει τώρα. Θέλω να ευχηθώ στο Μανώλη καλή στράτα αύριο που φεύγει αύριο για την Ελλάδα. Και θέλω να αναφέρω ότι με τον Μανώλη έχουμε κάνει πολλές στράτες στο εξωτερικό, έχουμε ταξιδέψει Αμερικές, Καναδές και Γερμανίες, έχουμε γνωρίσει πολλούς απόδημους Έλληνες και κριτικούς και με αυτόν τον τρόπο εγώ προσωπικά είμαι το πιο περήφανος να αντιμετωπίσουμε. Αλλά καλύτερα είμαστε εδώ, έτσι σύμπτη. Αν αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα μας αρέσει να μας δοσκέλει, μας αρέσει να μας βαλώσει. Και εμείς, σαν απόδειγμα της Αυστραλίας, έχουμε προσφέρει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι στο να κρατήσουμε την παράδοσή μας και την θρησκεία μας εδώ ζωντανή στην Αυστραλία, πολύ μακριά την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ και πάλι. Εύχομαι με το Μανώλη να ξανασπίξουμε σύντομα και την υγεία πάνω απ' όλα. Αυτό ήταν μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ. Επιβάλλεται νομίζω να πω και εγώ μια κουβέντα. Εγώ θα σας ευχαριστήσω εγώ από τη δική μου πλευρά που βρίσκεστε σε αυτόν τον όμορφο χώρο, του καλού μου φίλου και της αρχηγός. Και θυμάται και έτσι και εμάς και το ΣΥΦΙ και το χώρο αυτό. Να ξέρετε κάτι ότι καμιά φορά εμείς προχόμαστε πριν να κουβαλούμε εδώ την Κρήτη, τα έθιμά μας, τον τρόπο ακόμα που τη διάλεκτο, τα έθιμά μας, όλα να το πούμε. Αλλά συνήθως φεύγουμε εμείς από εδώ πιο περήφανοι για εσάς. Ειλικρινά είμαστε πολύ περήφανοι για εσάς, για αυτό που βλέπω εγώ κάθε φορά για το λίγο που έρχομαι και μετά που αντιγέρνω πίσω δεν τα έχω να πω. Συγχαρητήρια σε όλους σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που υπάρχετε. Και θέλω να ευχηθώ και τον κύριο του καλού του ΣΥΦΙ που με το καλό να ταμώσουμε και όπου θέλει ας είναι. Το ξέρετε που πάντα θα είμαι δίπλα του. Και επίσης να πω για το ΣΥΦΙ ότι κέρδισε με πάρα πολλά πράγματα που άλλοι προσπαθούμε μια ζωή που έχουμε γεννηθεί σε εκείνον τον τόπο να τα κερδίσουμε. Και ιδιαίτερα με αγάπη τον ανθρώπο εκεί πέρα, από τον τόπο μας δηλαδή, και όχι μόνο, βλέπω και εδώ και όπου περνά αυτός ο άργος. Με το καλό πάντα να σας να είστε καλά. Ένα κουτάκι με σας.